Λοιπόν, πάμε. Ποιον έχουμε στη γραμμή? Καλησπέρα. Νίκο. Ναι, ο Νίκος. Από πού τηλεφωνείς? Από Γαλάτσι. Από Γαλάτσι, ωραία. Θέλεις να διαλέξεις μία κοπέλα? Θέλω να διαλέξω την κοπέλα την Τρίτη. Την Τρίτη Μαριάννα. Τη Μαριάννα. Ναι, τη Μαριάννα. Η Μαριάννα σου δίνει από την εταιρεία. Δεν ακούγομαι. Το βλέπεις το Ferrari? Ναι. Έχεις οδηγήσει ποτέ Ferrari? Όχι. Ωραία, σου εύχομαι μέρα να το αποκτήσεις κιόλας. Αλλά πριν το αποκτήσεις, η εταιρεία σου δίνει το δικαίωμα να κάνεις μαθήματα και να οδηγήσεις, να έχεις την εμπειρία αυτή. Οκ? Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα να σου δώσουμε κάτι καλύτερο. Ναι. Να πάμε να κάνουμε ένα ταξιδάκι, να κάνουμε λίγο γυμναστικούλα με το Power Plate. Αυτά όλα είναι πολύ καλά. Έτσι, λοιπόν, ποιος εκπροσωπεί? Η Μάρο με τη θετική ενέργεια και το ωραίο χαμόγελο ή η Μαριάννα? Και τα δύο κορίτσια φυσικά είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Πρέπει να αποφασίσεις. Να πω στη Μαριάννα. Ωραίο, εσύ είσαι και gentleman, γιατί όλοι διαλέγουν τη Μάρο. Να μην ασταθεί, είδες. Σίγουρα. Είδες. Και εγώ τη Μαριάννα θα διάλεγα. Η αξία της Μάρος είναι αναδιαφυσβήτητη βέβαια. Από εκεί και έπειτα όμως πιστεύω και στη θετική ενέργεια της Μαριάννα. Λοιπόν, οκ. Ωραία, πάμε λοιπόν η Μάρο να διαλέξει. Αντίπαλος τώρα. Η Μάρο είναι μία αντίπαλος, μία συνένοχος. Για να δω, για να δω. Έλα Μαριάννα. Λοιπόν, ηρεμία. Να πούμε ότι αυτόματα μπαίνεις και στην κλήρωση για μια επίπλωση σπιτιού Μανολέσος. Χάσεις, κερδίσεις, το όνομά σου, το έχεις δώσει και είναι καλό για σένα. Η Μάρο βιάζεται πάντα. Βιάζομαι γιατί έχω πρόβες. Αριθμός 3. Λοιπόν, είδες που δεν διάλεξες τελικά τη Μάρο? Έχασε. Εγώ πιστεύω ότι θα κερδίσει. Και η αλήθεια είναι προσπάθησε πάρα πολύ η Μάρο. Δηλαδή 3, τι άλλο να σου πει. Λοιπόν, γι' αυτό πήγαινε να τιμωρηθείς. Εσύ πρέπει να τιμωρηθείς τώρα. Έφερες ένα, είναι δυνατόν. Λοιπόν, έφυγες. Εδώ είμαστε, γυρίσαμε. Η Μαριάννα μάλλον ζεστάθηκε πολύ, επειδή έχασε, τιμωρήθηκε αρκετά. Η Μάρο εδώ να πούμε ότι έχει έρθει σκαστή από τις πρόβες. Μας έκανε τη χάρη, δηλαδή ήρθε, έπαιξε μαζί μας, έδωσες κάποια δώρα. Έδωσα λίγα δώρα. Έδωσε κάποια δώρα. Ναι. Οκ. Να την αποχαιρετήσουμε. Βέβαια στεναχωριόμαστε. Βέβαια θα την ξαναδούμε σύντομα. Εννοείται να πούμε πάλι πού θα είμαστε. Ξανά. Ξανά. Θα πούμε, είμαστε Κάποιοι ανοίξανε τώρα την τηλεόρασή τους. Α, ναι, έχεις δίκιο. Θα είμαστε στο Edo Club που είναι Άρχιας Βουλιαγμένης. Ωραία. Παρασκευή, Σάββατο, Δευτέρα, Τρίτη. Okay. Σας περιμένουμε όλους εκεί. Θα είναι ο Χρήστος Κυπριανίδης, Γιώργος Χρήστος και ο Γιώργος Χατζάκης. Τέλεια. Να ρωτήσω το εξής. Ετοιμάζεις κάτι καινούριο που πρέπει να ξέρουμε? Ναι, έχω το καινούριο μου τραγούδι που παίζει αυτή τη στιγμή που είναι από τον Κωνσταντίνο Πατζή και τον Τώρα να πηγαίνεις? Ποσειδώνα Γιαννόπουλο. Τώρα να πηγαίνει. Που παίζει πολύ στα ραδιόφωνα. Έχω συγκεντρωθεί πάρα πολύ στις πρόβες και στο μαγαζί. Τέλεια. Γιατί ξεκινάμε 10 όπως σας είπα και αυτά για τώρα. Άρα καταλαβαίνετε πόσο γρήγορα τα πράγματα τα έχει κάνει. Παιδιά, είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό που κάνετε. Κάτι. Πότε είδες τελευταία φορά τη μάμη? Γιατί το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι, ναι. Πότε θα την ξαναδούμε? Στις 14 έρχεται. Έρχεται εδώ. Λοιπόν, μην την κρατάμε άλλο τη Μάρο, γιατί πρέπει να συνεχίσει την. Good luck σε όσοι παίζουνε, καλή σας τύχη. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τη Μάρο που ήταν κοντά μας. Είναι ωραίο αυτό που κάνεις, γιατί τώρα όπως έχουν γίνει τα πράγματα, it's nice να δίνεις δώρα στον κόσμο. Αυτό ακριβώς. Δίνουμε χαρά στον κόσμο. Δίνεις χαρά στον κόσμο, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Μπράβο σου, Κωνσταντίνο μου. Και εγώ τα δίνω τα δώρα. Bye, my love, και εσύ. Δεν τα δίνει μόνο ο Κωνσταντίνος. Έχεις δίκιο. Σας φιλώ, ευχαριστώ. Γεια σας, bye bye. Εμείς, η Μάρο φεύγει τρέχοντας, γιατί πρέπει δυνατό χειροκρότημα στη Μάρο, παιδιά. Δεν ακούω ζωντάνια. Δεν ακούω. Μπορεί να έφυγε Μαρολίτρα, μπορεί να έφυγε, αλλά η σκέψη της είναι μαζί μας. Η άβρεψη είναι μαζί μας, η θετική της ενέργεια. Εννοείται. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι εδώ. Να πούμε ότι σε λίγο κοντά μας θα δείτε κάτι πολύ όμορφο. Έχουμε έναν μάγο, το Χάρη, ο οποίος επιφυλάσσει κάτι πολύ ωραίο για σας, που είστε κοντά στην τηλεόρασή σας και την έχετε ανοίξει μόλις τώρα. Να πούμε ότι είστε στο Παίξε μαζί μου. Κάθε Παρασκευή βράδυ, 12 και 4 με 2 η ώρα το πρωί. Ακριβώς. Η εκπομπή αυτή λοιπόν είναι η 7η κατά συρροή, έτσι δεν είναι? Τις μετράω. Εννοείται τις μετράω. Εννοείται. Λοιπόν, εμείς στο Facebook ανεβάζουμε και φωτογραφίες για να μην έχετε παράπονο. Και σύντομα όλες οι εκπομπές και στο YouTube. Όλες. Χαιρετάω τη Μάρο εγώ. Anyway, με πιάσει κάμερα. Εγώ τη χαιρετώ. Εγώ χαιρετώ και το Mr. Power Plate. Οκ, όλα εδώ γίνονται ζωντανά. Τηλεφωνήστε στο 5791-096, δεν χρειάζεται να το λέμε συνέχεια, το βλέπετε. Μπορείτε να μας βλέπετε από το site extra3.tv.
Τα θυμάσαι, βλέπω, τα άμαθα. Τα θυμάμαι, τα βλέπω βέβαια. Τα αντιγράφω. Λοιπόν, να υποδεχτούμε λίγο. Ο σκηνοθέτης δεν λέει να κοιτάς την κάμερα, να μην κοιτάς τη βή. Ναι. Τι θέλεις να κάνουμε, θέλεις να φωνάξουμε τον μάγο τώρα να μας κάνει τα μαγικά του ή να πάρουμε γραμμή? Ό,τι θέλει ο σκηνοθέτης να μας πει. Εγώ δεν ακούω το σκηνοθέτη, για να ξέρει ο σκηνοθέτης, δεν ακούω καθόλου. Τι θέλει λοιπόν ο σκηνοθέτης μας, γραμμή ή να φωνάξουμε τον Χάρη? Θέλει γραμμή να δώσει στον κόσμο δώρα. Ο σκηνοθέτης θέλουμε κι εμείς. Θέλουμε. Θέλουμε, πάντα θέλουμε. Θέλουμε κορίτσια να δώσουμε δώρα. Ναι, λοιπόν, για να δούμε λοιπόν τι δώρα θα δώσουμε και σε ποιον. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Το όνομά σας? Κώστας από Πειραιά. Κωνσταντίνε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πριν πάρεις το δωράκι σου, πριν οτιδήποτε, γνωρίζεις που θα είμαστε στις 16 Δεκέμβρη? Νομίζω άκουσα πριν από λίγο. Για πες μας. Έχεις κερδίσει ήδη. Εγώ επειδή κρατάω το όνομά σου στο control, έχεις κερδίσει ήδη δωρεάν είσοδο. Επειδή απάντησε σωστά. Εγώ θα κάνω κάτι τέτοια ξαφνικά. Βοήθησε λίγο ο σκηνοθέτης, αλλά φάνηκε ότι ήξερες. Θα κάνω κάτι ξαφνικά. Όποιος είναι παρατηρητικός θα κερδίσει εκεί που δεν το περιμένει. Εντάξει. Και πρέπει να κερδίσει. Λοιπόν, για όσους λοιπόν ανοίξαν τώρα τηλεόρασή τους, 16 Δεκεμβρίου το παίξα μαζί μου. Είναι εκεί όποιος θέλει αφήνει το τηλέφωνο του, στοιχεία. Συγκρού, ναι. 136. Για να πάει. 137. Τηλέφωνο είναι πολύ εύκολο. Πολλοί το ξέρουν, αλλά δεν το ξέρουν. Μπορεί να έρθουν από τα βόρεια πράσινα. Τέλεια. Αφήνει λοιπόν το τηλέφωνό του και λέει: θέλω να πάω στο πάρτι 16 Δεκεμβρίου. Πάμε λοιπόν, διαλέγεις κοπέλα. Λοιπόν, την δεύτερη από αριστερά. Δεύτερη από αριστερά. Την Νίνα. Την Νίνα. Ναι. Πάμε να δείξουμε Νίνα. Αυτός ο Ιωσήφ σήμερα. Κομμωτήριο Ιωσήφ λοιπόν κέρδισες. Έλα Νίνα. Ξεκινάω, παίρνω εγώ ένα φίλο. Το μικροφωνάκι στην Νίνα. Καλησπέρα Νίνα και από εμάς. Καλησπέρα. Λοιπόν, η Νίνα είναι η πρώτη. Να πούμε καλή επιτυχία στο φίλο μας τον. Και καλή επιτυχία. Πώς το λένε το φίλο μας, θυμάσαι? Κωνσταντίνο. Κωνσταντίνο. Σε βοήθησε η Νίνα. Όχι, γιατί δεν προσέχει η Κωνσταντίνε, κατάλαβες. Θέλω να το. Κωνσταντίνε, πάμε αγωνία. Όχι, με θυμόταν. Καλή επιτυχία. Καταρχήν σου έδωσε και. Άντρας με άντρα υποστηρίζει. Λοιπόν. Να πούμε, επειδή ο Κωνσταντίνος είναι και πολύ καλό παιδί και το βλέπω καλό, η είσοδος θα είναι για 2 άτομα. Οπότε για σένα και ένα φίλο σου, φίλη σου, σε περιμένουμε. Είδες, δίνουμε. Δώσε. Εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 4. 2. Κωνσταντίνε. Έχασα, Λίγο. Για λίγο. Παρατρίχα. Δεν πειράζει όμως, κέρδισες κάτι άλλο. Για δες το. Για μείνε στην οθόνη σου και όλοι οι υπόλοιποι που είναι κοντά μας. Πάμε. Εδώ είμαστε. Μπράβο λοιπόν στις κοπέλες. Εδώ είμαστε. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε λίγο παύση. Κάθισα γιατί σε λίγο θα έρθει κάποιος και πρέπει να περιμένουμε με αγωνία. Να κάτσουμε για να ξέρω, να κάτσω κι εγώ. Θα μας καθυλώσει. Εγώ με ένα δυνατό χειροκρότημα θέλω να αποδεχτούμε τώρα αμέσως ευθύς. Το μάγο Χάρη να μας κάνει τη χάρη να έρθει εδώ κοντά μας. Χειροκρότημα. Καλώς τον μικροφωνάκι. Καλησπέρα, τι κάνεις? Καλώς όρισες στο παίξω μαζί μου. Εγώ πρέπει να φοβάμαι. Πήγα να πω face to face, γιατί και στο High TV έχουμε κοπεί το face to face. Εννοείται. Το και πότε? Το παίξω μαζί μου. Να πούμε ότι αύριο το βράδυ δείτε και το face to face
Σάββατο βράδυ Την έκανε το βράδυ Αθήνα, στο High TV, έτσι. Οπότε ξέρεις, εγώ συνηθίζω να λέω face to face και εκεί, έτσι. Θα το συζητήσουμε. Λοιπόν, αναλόγως να τη δούμε διαγωγή. ανάλογα και εσύ τη διαγωγή. Να δω τι κάνεις εδώ, να το κάνεις καλά. Θέλω Έλα εδώ τηλεθεατές. και μετά θα σε φέρω στο High TV. Επειδή, κοίτα, όταν είμαι από το σπίτι και βλέπω έτσι διάφορους μάγους, προσπαθώ να δω πώς τα κάνουν από την τηλεόραση. Και μου είναι λίγο κάπως. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή. Εμείς θα δούμε βλέπω... όλα τα μυστικά εδώ του Χάρη. Αυτή τη Υπάρχει στιγμή- Τα μυστικά είναι τα μόνα που δεν πρόκειται να δεις. Εντάξει. Εγώ Όλα θέλω δεν λοιπόν μπορεί να οι δεις. τηλεθεατές να είναι πολύ Είσαι μάγος. παρατηρητικοί. Πάρα πολύ παρατηρητικοί. Εμείς εγώ είμαστε θέλω να εδώ. μιλήσω. Είμαστε εδώ Μιλάς. ζωντανά και κατασκοπεύουμε να δούμε τι κάνεις. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε προκαλώ λίγο, ξέρεις. Έλα από εδώ. Έχει μικρόφωνο. Κρατάς το μικροφωνάκι. Έχει μικρόφωνο. Οκ. έχει μικρόφωνο. Θέλεις Για να δούμε. χώρο να πάμε και εκεί. Όχι, όχι εδώ. Πόσο μακριά μα θέλεις. Μια χαρά. Πάμε. Θέλω να πάρεις ένα οποιοδήποτε φίλο χωρίς να κοιτάω. Στην κάμερα να Έλα γυρίσουμε λίγο πιο λίγο. εδώ, να γυρίσει την Στην κάμερα. κάμερα 2. Πάμε λοιπόν.